quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare, è una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, oh mai, domani chi lo sa. Βαλεντίνη, έλα σε παρακαλώ. Ορίστε, κυρία Ραγιά. Σε παρακαλώ, πήγαινε πες στον άντρα μου να έρθει εδώ, θέλω να του μιλήσω. Μάλιστα, κυρία Ραγιά. Κύριε Σωτηρόπουλε, η κυρία Ραγιά θέλει να σας μιλήσει να πάτε στο γραφείο της. Να πει στην κυρία Ραγιά να πάει στο διάλογο και ακόμα παραπέρα. Ορίστε. Να πει στην κυρία αυτή που σε έστειλε να πάει στο διάλογο και ακόμα παραπέρα. Έλα, λέγε, παιδί μου, τι σου είπε. Γιατί δεν μιλάς. Μου είπε κάτι που δεν μπορώ να σας το πω. Γιατί. Γιατί ντρέπομαι. Τόσο βαρύ ήτανε. Δεν ήταν και πολύ βαρύ. Τότε πες το. Δεν ήταν όμως και ελαφρύ. Δεν θα κάτσουμε τώρα να το ζυγίσουμε πόσο ήτανε. Πες το να τελειώνουμε. Μου είπε. Ναι. Να πάτε στο διάολο. Αυτό μόνο. Και ακόμα παραπέρα. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Άννα, τι θέλεις εδώ. Δεν πήρες το μήνυμά με τη Βαλεντίνη. Το πήρα, Γιάννη, γι' αυτό ήρθα. Μα δεν σου είπα να έρθεις εδώ, σου είπα να πας κάπου αλλού. Έλα, Γιάννη, σε παρακαλώ, μην κρατάς αυτή τη στάση. Μια εβδομάδα τώρα που με αποφεύγεις. Και θα εξακολουθήσω. Μα γιατί. Μα είσαι τόσο ανέστητη. Έβαλες τη μάνα σου να παραστήσει ότι τα κακαρώνει και με δουλεύατε επί ώρες ψηλό γαζί και ρωτάς και γιατί. Εντάξει, δεν ήταν πολύ τίμιο αυτό που έκανε η μαμά. Δεν το έκανε η μαμά, μαζί το κάνατε. Ναι, αλλά δική της πρωτοβουλία ήτανε. Σκέφτηκε ότι επειδή είχες φύγει για να σε συγκινήσει και να ξαναγυρίσει κοντά μου, ο μόνος τρόπος ήταν να κάνει την άρρωστη. Και εσύ βρήκες ότι ο πιο ενδεδειγμένος τρόπος για να ξαναγυρίσω ήταν αυτός. Δεν μου είχες αφήσει κι άλλα περιθώρια επικοινωνίας. Σου είχα αφήσει, τώρα δεν σ' αφήνω. Γιάννη, σε παρακαλώ. Γιάννη, πού πας. Αφού δεν φεύγεις εσύ από το γραφείο μου, θα φύγω εγώ. Γιάννη. Γιάννη, σε παρακαλώ, αυτή τη στιγμή γινόμαστε ρεζίλοι στο κανάλι. Εσύ γίνεσαι ρεζίλη που με ακολουθείς. Γιάννη, σε παρακαλώ, Γιάννη. Καλά, δεν το καταλαβαίνεις ότι γίνεσαι γελία. Σταμάτα, ρε παιδί μου. Όχι, πριν ακούσεις, θα μ' ακούσεις, θες δεν θες. Άνα, τι κάνεις εκεί. Βγες έξω, παρακαλώ. Δεν πάω πουθενά, δεν πάω. Καλά, κάνε ό,τι θέλεις. Εγώ μια φορά δεν σε ακούω. Γιάννη, έλα, Γιάννη, δεν φταίω εγώ. Η μαμά φταίει. Εγώ αναγκάστηκα να την ακολουθήσω. Η μαμά φταίει. Και αυτός ο Γρουσούς, ο Θανασιάδης που φέρε το γιατρό και τα χάλασε όλα. Αυτός ο μαλάκας φταίει. Να μην τον προσλάβανες το μαλάκα στο κανάλι, να μην είχες πρόβλημα τώρα. Κύριε Θανασιάδη, τι κάνετε. Ας τα λέμε καλά. Ξέρετε, κύριε Αθανασιάδη, εγώ δεν σας θεωρώ μαλάκα. Σας θεωρώ όμως εγώ. Ελάτε, κύριε Αθανασιάδη, μην το παίρνετε τόσο προσωπικά. Μα εμένα προσωπικά είπατε μαλάκα. Με την καλή έννοια. Γιατί έχει και καλή έννοια η λέξη. Κοιτάξτε, αυτή η λέξη στις μέρες μας δεν χρησιμοποιείται μόνο ευριστικά. Έχει αναβαθμιστεί και χρησιμοποιείται ποικιλοτρόπως. Ας πούμε, ως χαιρετισμός. Γεια σου, ρε μαλάκα. Ή χαριτολογώντας. Τι λέει, ρε μαλάκα. Και ούτω καθεξής. Εσείς το είπατε χαριτολογώντας ή ως χαιρετισμό. Χαριτολογώντας, φυσικά. Καλά, τόσο ηλίθιο με θεωρείτε και περιμένετε να πιστέψω όλες αυτές τις μαλακίες. Σας παρακαλώ. Χαριτολογώντας το είπα, μαλάκα μου. Κύριε Αθανασιάδη! Τι κύριε Αθανασιάδη, ενοχλείστε. Μάλιστα! Να πιείτε ξύδι. Και πρέπει να μάθετε, κυρία Ραγιά, ότι στο δελτίο σας έχετε δύο παρουσιαστές. Όχι έναν παρουσιαστή και ένα μαλάκα. Δεν σας επιτρέπω να εκφράζεστε έτσι. Μπα, και από πότε θα σας ζητήσουμε την άδεια. Θα εκφράζουμε όπως θέλω, όποτε θέλω και με όποιες λέξεις θέλω. Όσο για τους χαρακτηρισμούς που κάνατε εις βάρος μου. Εάν ξανακούσω ότι με είπατε έτσι... Ναι, τι θα μου κάνετε δηλαδή, θα με απολύσετε. Όχι βέβαια, αλλά θα φύγω και θα σας αφήσω μόνοι με το μαλάκα σας να δούμε τι δελτίο θα κάνετε και τι ακροαματικότητα θα φέρετε.
Φούλη, η Άννα μου κινδυνεύει. Από τι πράγμα? Προχτές ήμουνα στο συμβούλιο του καναλιού και άκουσα τα χειρότερα για το δελτίο μας. Οι ειδήσεις δεν βγαίνουν καθόλου καλές. Η αλήθεια είναι ότι έχει πάρει και εμένα κάτι ταυτί μου, ότι στο συμβούλιο είναι πολύ δυσαρεστημένοι. Και πώς να μην είναι. Υπάρχει περίπτωση να βγει καλό το δελτίο. Η Άννα έχει μαλώσει με τον Γιάννη. Τώρα μάλωσε και με τον Αθανασιάδη. Τι δελτίο να βγάλει. Κυρία Γιολάντα, βασικά ένα πράγμα φταίει στην Άννα. Ο χωρισμός της με τον Γιάννη. Το ξέρω. Εγώ βασικά έκανα μια απόπειρα να τους τα φτιάξω, αλλά... Δεν τα καταφέρατε και πολύ καλά. Ναι, ήταν ερασιτεχνικό εκ μέρους μου, το ομολογώ. Μ' αρέσετε, κυρία Γιολάντα, έχετε το γνώθι σε αυτό. Ναι, το έχω. Γι' αυτό τώρα σκέφτηκα κάτι πολύ καλύτερο. Αχ, κυρία Γιολάντα, έτσι και ανακατευτείτε δεύτερη φορά, είμαι σίγουρη αν θα σας σκοτώσει. Μα δεν θα ανακατευτώ εγώ. Καλά, και πώς θα γίνει, έτσι από μόνο του? Σχεδόν. Γιατί αυτό το κόλπο που σκέφτηκα αυτή τη φορά δεν είναι μόνο μεγαλοφιές, είναι και πολύ απλό. Μόνο μία κουβέντα. Τι κουβέντα? Πώς είπατε? Πολύ ωραία ιδέα μεν, αλλά αποκλείεται η Άννα να πει τέτοιο ψέμα στο Γιάννη. Μα δεν πρόκειται να του το πει η Άννα. Η Άννα δεν πρέπει να το μάθει ποτέ. Ναι, μπορεί κάποια μέρα να αποκαλυφθεί. Ας γυρίσει ο Γιάννης στο σπίτι και μετά όλα τακτοποιούνται. Και ποιος θα του το πει, εσείς? Αποκλείεται να σας πιστέψει. Όχι εγώ φυσικά. Και εδώ χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Αχ, σας παρακαλώ, κυρία Γιολάντα μου, μην ανακατεύετε εμένα. Θες να απολυθεί η Άννα? Όχι βέβαια. Θες να ανεβεί η ακροαματικότητα του δελτίου? Φυσικά θέλω. Αφού το θες θα το κάνεις. Εξάλλου, η συμμετοχή σου είναι πολύ απλή. Επειδή αυτό το πράγμα πρέπει να φτάσει στα αυτιά του Γιάννη μέσω τρίτου, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να αφήσεις το μυστικό να διαρρεύσει στο κανάλι. Α, δηλαδή μόνο αυτό πρέπει να κάνω? Βεβαίως. Α, καλά, άμα είναι μόνο αυτό, εντάξει. Μάλιστα, νομίζω ότι ξέρω και τον κατάλληλο άνθρωπο. Μου μιλά σοβαρά. Εντελώς σοβαρά. Και πρόσεξε, κακομοίρα μου, σου ξεφύγει καμιά κουβέντα, γιατί είναι μεγάλο μυστικό και δεν πρέπει να το μάθει κανείς. Φούλη, τώρα με προσβάλλεις. Αφού ξέρεις ότι εγώ, αν μάθω μυστικό, θα το πάρω στον τάφο μου. Βαλεντίνη μου, επειδή ακριβώς σε ξέρω, γι' αυτό σε εμπιστεύτηκα. Τώρα είναι έγκυρο αυτό που μου λες. Κάλε BBC. Αλλά πρόσεξε, κακομπή, μην το πεις πουθενά γιατί είναι απόρριτο, κατάλαβες? Έλα βρε Βαλεντίνη, παιδιά είμαστε τώρα. Για ξαναπες το γιατί δεν το πιάσα. Η Άννα είναι έγκυος. Η Άννα είναι δικιά μου. Όχι Άννα Καλουτά. Μα καλά, πώς έγινε αυτό? Δύο τρόποι υπάρχουν για να μείνει μια γυναίκα έγκυος. Ο ένας είναι ο κρίνος. Και ο άλλος? Δεν ξέρεις? Όχι, ξέρω. Άλλο θέλω να πω. Αφού η Άννα έχει σπιράλ. Άμα γκαστρώνεις και με σπιράλ, τι να σου πει, είσαι μεγάλος. Ευγένεια, πρόσεχε καλά. Αυτό που λες είναι πολύ σοβαρό. Δεν είναι η είδηση που τη λέμε στο δελτίο και μετά βγαίνουμε και τη διαψεύδουμε και δεν τρέχει τίποτα. Εδώ διακυβεύεται ένας γάμος. Είσαι σίγουρος ότι είναι έγκυος? Δεν της έκανα και τεστ predictor. Τότε θα το διαπιστώσω μόνος μου. Θα της κάνεις predictor? Βρες το διάλογο. Σ' ακούω. Θα σου φαίνεται παράξενο που βρίσκομαι εδώ. Δεν είναι λίγο παράξενο να ζητάς μυστική συνάντηση από την τέος πεθαρά σου? Μην το λες αυτό το τέος, βρε Γιολάντα, με σκοτώνει. Δικιά σου απόφαση ήταν. Το ξέρω. Τέλος πάντων. Γιολάντα, χθες έμαθα κάτι που με συγκλώνησε. Η Άννα είναι έγκυος. Τι είπες? Η Άννα είναι έγκυος. Και εσύ που το ξέρεις? Αυτό είναι κάτι που το ξέρουμε μόνο εγώ και η Άννα. Εσένα ποιος το είπε? Δεν έχει σημασία τώρα. Πώς δεν έχει σημασία? Υπάρχει κάποιος προδότης. Κάποιος που δεν κρατάει μυστικά. Έλα, βρε Γιολάντα. Φαίνεται η Άννα θέλοντας να μοιραστεί το πρόβλημα που τη βαραίνει. Ναι, ότι τη βαραίνει, τη βαραίνει. Μόνο εγώ ξέρω πόσο τη βαραίνει. Δηλαδή είναι αλήθεια? Ναι, Γιάννη, είναι αλήθεια. Η Άννα έχει το παιδί σου στα σπλάχνα της. Αλλά τι σημασία έχει πια? Εσύ έχεις πάρει το δρόμο σου. Δεν είναι απόλυτες αυτές οι αποφάσεις. Πώς? Ένα διαζύγιο είναι διαζύγιο. Μα δεν το πήραμε ακόμα. Μια κουβέντα κάναμε. Όχι, Γιάννη. Η Άννα σε πίκρανε και πρέπει να πληρώσει. Δεν με πίκρανε και τόσο πολύ. Μην το κρύβεις από μένα, Γιάννη. Εγώ είμαι μάνα και το πονάω το παιδί μου. Αλλά και το δίκιο σου δεν μπορώ να μην το δω. Ήταν γραφτό αυτός ο γάμος να τελειώσει άδοξα. Μην το τελειώνεις κι εσύ πριν την ώρα του. Άκουμε που στο λέω, έχει τελειώσει. Η Άννα είναι αποφασισμένη να σηκώσει το σταυρό της μόνη της. Άμα θέλω κι εγώ να βοηθήσω. Δεν μπορείς να βοηθήσεις, Γιάννη. Τώρα πια η Άννα είναι μια μητέρα με παιδί δίχως πατέρα. Μα εδώ είναι ο πατέρας. Και να σου πω και κάτι. Η Άννα έχει αποφασίσει, αν το παιδί είναι αγόρι, να του δώσει το όνομα του πατέρα σου. Αν είναι κορίτσι της μάνας σου. Και αν είναι δίδυμα? Κάτσε να κάνει πρώτα δίδυμα και θα δούμε. Δηλαδή με αγαπάει τόσο? Μην κάνεις έτσι, βρε Γιολάντα. Πώς να την κάνω? Για το παιδί μου πρόκειται. Μα δεν πρόκειται να αφήσω εγώ να γίνει αυτή η τραγωδία. Γιάννη, σε εξορκίζω, μην ανακατευτείς. Πρώτα απ' όλα η Άννα δεν θέλει να ξέρεις τίποτα για αυτή την εγκυμοσύνη, γιατί είναι περήφανη.
Δεν θέλει να σε εκβιάσει μέσω του παιδιού να γυρίσεις κοντά της. Μα έτσι κι αλλιώς κάποτε δεν θα το μάθαινα. Άλλο αυτό, τώρα δεν θέλει να το ξέρεις, γι' αυτό πρόσεχε. Δεν θα της κάνεις ποτέ κουβέντα για αυτό το θέμα. Άλλο αν το παραδεχτεί από μόνη της. Αν καταλάβει ότι γυρίζεις κοντά της εξαιτίας του παιδιού, θα σε διώξει για πάντα. Δηλαδή, εγώ τώρα τι πρέπει να κάνω? Δεν ξέρω. Εγώ σου είπα ότι είχα να σου πω. Μα έτσι που μου τα λες, δεν μπορώ να κάνω ούτε μπρος ούτε πίσω. Αν την αγαπάς, θα βρεις εσύ τον τρόπο. Αχ, και έχει γίνει τόσο γλυκιά με την εγκυμοσύνη. Μα, το πρόσεξες κι εσύ. Μα τι νόμισες, βρε Γιολάντα? Εγώ το είχα καταλάβει ότι ήταν έγκυος και πριν μου το πούν. Έλα. Και πώς το κατάλαβες, βρε θηρίο? Μα τι νομίζεις, βρε Γιολάντα? Κάτι καταλαβαίνουμε κι εμείς οι άντρες από αυτά. Πρώτα απ' όλα έχει αποκτήσει μια εσωτερική γαλήνη. Το πρόσεξες, Βέβαια. Μετά το δέρμα της λάμπει. Τίποτα δεν σου ξεφεύγει. Σπίρτο μονάχο είσαι. Έπειτα το στήθος της έχει μεγαλώσει. Τι παρατηρητικό της. Λοιπόν, δικαίως θεωρείσαι από τους καλύτερους δημοσιογράφους στην Ελλάδα. Μα πάνω απ' όλα, βρε Γιολάντα, κάτι μέσα σου λέει πως θα γίνεις πατέρας. Το πατρικό ένστικτο. Λοιπόν, Γιάννη, όποιος είπε ότι εσείς οι άντρες είσαστε βλάκες δεν ξέρει τίποτα. Πανέξυπνοι είσαστε, τίποτα δεν σας ξεφεύγει. Βουλωμένο γράμμα διαβάζετε. Τζα. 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 Ανούλα. Ναι, Ποιος ήρθε? δεν ξέρεις. Εγώ ήρθα. Το βλέπω. Γιατί ήρθα? Για να πάρεις τα υπόλοιπα ρούχα. Όχι, Άννα, δεν ήρθα για τα ρούχα μου. Όχι, την τηλεόραση είχες πει θα μου την αφήσεις με την πάρεις. Δεν ήρθα για την τηλεόραση. Γιατί? Δώσ' μου ένα φυλάκι. Γιάννη, ειλικρινά, δηλαδή δεν το πιστεύω ότι είσαι πάλι σπίτι. Κι όμως ήρθα. Καλά έκανες, αλλά έγινε κάτι, μεσολάβησε κάτι. Σώπα, καλέ, τι να μεσολαβήσει. Από μόνος μου ήρθα, κανείς δεν μου είπε τίποτα, στορκίζομαι. Δηλαδή τι να σου λέγανε? Αυτό λέω κι εγώ, τι να μου πούνε. Ήρθα από μόνος μου γιατί κάθισα και σκέφτηκα, Άννα μου, ότι γυναίκα σαν και σένα μου είναι δύσκολο να βρω. Εσύ θέλω να είσαι η γυναίκα μου. Εσύ θέλω να είσαι η μάνα του παιδιού μου. Μα δεν έχουμε παιδί. Δεν θα κάνουμε. Πιθανώς. Πολύ πιθανώς. Έχουμε όσες πιθανότητες έχουν όλα τα ζευγάρια. Εμείς δεν έχουμε παραπάνω πιθανότητες. Όχι. Καλά, Άννα μου, ό,τι πεις εσύ. Γιάννη, είσαι ξαφνικά λίγο ψυχρός ή μου φαίνεται? Γιατί το λες αυτό? Διακρίνω μια μικρή απάθεια. Όχι, εγώ θέλω, αλλά δεν ξέρω αν κάνεις την κατάστασή σου. Τι έχει η κατάστασή μου? Τίποτα δεν έχει, ρε παιδί μου. Θέλω να πω, μετά από όλα αυτά... Ίσα ίσα. Μετά από όλα αυτά επιβάλλεται. Εάν επιβάλλεται, τότε αλλάζει το πράγμα. Τι θα φάει το μωράκι μου? Γιάννη, δεν σε αναγνωρίζω. Σαν πως μ' αναγνωρίζω εγώ. Ποιος θα τα φάει όλα αυτά, καλά? Εσύ, στην κατάστασή σου πρέπει να τρως. Να την πάλι η κατάστασή μου. Μα τι έχει αυτή η κατάστασή μου που τη λες και την ξαναλες? Τίποτα δεν έχει, ρε παιδάκι μου. Απλώς θέλω να πω, είσαι μια εργαζόμενη γυναίκα που δουλεύει και κουράζεται. Και πριν δούλευα και κουραζόμουν, δεν σε είδα να μου φέρεις πρωινό στο κρεβάτι. Άλλο πριν, άλλο τώρα. Γιατί τι διαφορά υπάρχει? Αν εσύ δεν βρίσκεις διαφορά, δεν υπάρχει. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς είστε? Καλά. Αισθάνεστε ωραία? Μια χαρά. Γερή, δυνατή. Έτσι νομίζω. Να σας φέρω τον καφέ, τον έχω έτοιμο, ζεστό στην καφετιέρα. Τι ξαφνικές προκοπές είναι αυτές, Βαλεντίνη? Συνήθως παραγγέλνω καφέ, κάνεις 2 ώρες να τον φέρεις. Από σήμερα και πέρα έτσι θα τον φέρνω. Γιατί τι άλλαξε από σήμερα? Και αυτά τα ντοσιέ. Δώστε τα μου να τα πάω εγώ μέσα. Γιατί καλέ? Για να μην τα κουβαλάτε. Γιατί να μην τα κουβαλάω? Κούλη είμαι. Καλά. Τι περιποίηση πια και λουλούδια. Για να ομορφύνει το περιβάλλον εργασίας. Ή εγώ έχω παρεστήσει, εσείς έχετε τρελαθεί. Καλά, φοβερό. Είδα ένα ρεπορτάζ με ένα τυφώνα, 3 πόλεις τις έκανε θερινές. Τι κρατάς εκεί? Ένα σάντουιτς από τον μπαρ. Θέλετε σάντουιτς? Όχι, έτσι ρώτησα. Όχι, για να ρωτήσετε θα θέλετε. Ευγένη, έδωσε το σάντουιτς στην κυρία Ραγιά. Αν είναι σωστά. Πάρ' το, Άννα μου, πάρ' το. Φάτο, παιδί μου, άμα θέλω δεν παίρνω εγώ από τον Μπάρσα. Μέχρι να μας το φτιάξουν στον μπαρ θα ξημερώσει. Τώρα που το λαχταρίσατε, τώρα πρέπει να το φάτε. Μα δεν θέλω. Δεν το έχει δαγκώσει ο Ευγένιος, φάτε το. Μα δεν θέλω να φάω ολόκληρο σάντουιτς. Μην το φάτε όλο, φάτε λίγο τυρά.
σαλαμάκι. Λίγο σαλαμάκι για τη λιγούρα. Μα δεν κάνει να μη φάτε. Δεν θέλω, βρε παιδιά, με το ζόρι. Μπα, έλα Χριστός και Παναγία. Ανουλά, θέλει να σε δει ο Αθανασιάδης. Τι θέλει πάλι αυτός ο Γρουσούζης. Κι άρχισε ωραία ημέρα μου, έλα, άντε, πες του να έρθει. Η κυρία Ραγιά ήρθα να σας πω ότι... Τι είναι πάλι, κύριε Αθανασιάδη μου, τι πρόβλημα σας δημιουργήσαμε πάλι. Μα γιατί το λέτε αυτό? Μα γιατί όποτε συναντιόμαστε δεν είναι για καλό. Σχεδόν με έχετε κατηγορήσει ότι σας έχω καταστρέψει επαγγελματικά. Κοιτάξτε, το ότι υπήρχαν κάποια προβλήματα σχετικά με το δελτίο, αυτό δεν το αρνούμε. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι σας μισώ. Αντίθετα, σας εκτιμώ πολύ σαν δημοσιογράφο. Και τολμώ να πω ότι σας συμπαθώ και σαν άνθρωπο. Πώς το είπατε αυτό? Σας συμπαθώ σαν άνθρωπο. Μπορείτε να με τσιμπήσετε λίγο? Γιατί? Να δω αν είμαι ξύπνια ή κοιμάμαι. Μα τόσο πολύ απίθανο σας φαίνεται να σας συμπαθούν. Εσείς ειδικά ναι. Με έχετε παρεξήγηση. Μακάρι, κύριε Αθανασιάδη μου, μακάρι. Αφήστε, θα το μαζέψω εγώ. Γιατί? Μη σκύβετε εσείς. Γιατί να μη σκύβω? Μα δεν κάνει την κατάστασή σας. Να, τι πάλι η κατάστασή μου. Μα τι έχει αυτή η κατάστασή μου? Είναι πώς να το πω, ενδιαφέρουσα. Είμαι ενδιαφέρουσα. Όχι, ναι, είστε μια γυναίκα ενδιαφέρουσα, δεν υπάρχει αμφιβολία. Ταυτόχρονα όμως είστε και μια γυναίκα ενδιαφέρουσα σε ενδιαφέρουσα. Τι εννοείτε? Πώς να σας το κάνω πιο λιανά, έχετε ένα παιδί? Πού το έχω? Στην κοιλιά. Στην κοιλιά? Πού να το έχετε στην τσάντα? Δηλαδή είμαι έγκυος. Δεν είστε? Δηλαδή είμαι έγκυος. Δεν είστε? Τι είδους έγκυος? Τέτοιο. Α, τέτοιου. Ναι, δεν είστε? Θα σας γελάσω. Εσείς πώς το μάθατε? Όλο το κανάλι το ξέρει. Α, και σας το είπε όλο το κανάλι, εν χορό. Όχι, εμένα μου το είπε η Βαλεντίνη. Λέγε κακομοίρα μου, ποιος το είπε. Αν δεν τα ξεράσεις όλα, δεν θα βγει ζωντανή από εδώ μέσα. Κυρία Άννα, μην επιμένετε, δεν μπορώ να σας το πω, έχω τόση όρκο. Επιμένω. Η Φούλη. Βρε η Πούλη, βρε φίδι κολοβό. Γιατί μου το έκανες αυτό, Μη μου κάνεις εμένα τη θυγμένη, εντάξει. Έλα βρε Ανούλα, αποφασίσαμε εγώ και η Γιολάντα. Α, είναι και η Κόζα Νόστρα στη μέση. Μη μου τσικώνεις εμένα τον τόνο της φωνής σου, γιατί δεν σε φοβάμαι. Εγώ έχω τη συνείδησή μου καθαρή. Τι λες βρε δολοπλόκα. Εσύ δεν είσαι μάνα, εσύ είσαι ο Μέτερνιχ. Γιατί, επειδή είπα ένα τόσο δάψεματάκι. Τόσο δάψεματάκι. Δηλαδή τι έπρεπε να κάνεις, να αγοράσεις παιδί από τους γύφτους και να το παρουσιάσεις ως παιδί μου? Το σκέφτηκα κι αυτό, αλλά είχε φασαρία. Και τώρα τι θα γίνει? Ο Γιάννης ξέρει ότι είμαι έγκυος και εγώ δεν είμαι. Δεν έχεις παρά να μείνεις έγκυος. Όχι Γιολάντα. Υπάρχει πιο απλή λύση. Θα υιοθετήσεις? Όχι. Θα του πω όλη την αλήθεια. Αν τολμάς, πες την. Γιατί δεν θα τολμήσω? Μην είσαι ανόητη, Μπούλα. Τι κέρδος είχα εγώ από αυτό το ψεματάκι? Γιατί να πιστέψει ο Γιάννης ότι το είπα εγώ και δεν το είπες εσύ? Γιατί... Δεν υπάρχει λόγος, μην το ψάχνεις. Μόνο εσύ ωφελήθηκες από αυτό το μικρό ψεματάκι. Δηλαδή τώρα είμαι αναγκασμένη να κάνω παιδί, δεν την γλιτώνω. Υπάρχει κι άλλη λύση. Μία εγκυμοσύνη δεν είναι υποχρεωτικό να καταλήξει σε το και το. Τόσα προβλήματα μπορεί να παρουσιαστούν στον οργανισμό μιας γυναίκας, οπότε η εγκυμοσύνη διακόπτεται. Δεν κατάλαβα. Μία δίθεν εγκυμοσύνη σαν τη δική σου ακυρώνεται με ένα δίθεν πρόβλημα. Δηλαδή κι άλλο ψέμα. Έχεις τίποτα καλύτερο υπόψη? Τον λυπάμαι πια, τον έχεις φιλωμώσει το δούλεμα. Και πήρα τέτοια χαρά με αυτή την εγκυμοσύνη. Μην ανησυχείς, θα του το φέρω όσο πιο γλυκά μπορώ. Έχω τον τρόπο μου. Ναι. Καλημέρα, Γιάννη. Γεια σου Ιολάντα, πώς από εδώ? Μήπως σε διέκοψα, τι διαβάζεις? Κάτι επίκαιρο. Όχι και τόσο επίκαιρο. Ναι, δεν λέω, αλλά σε 7-8 μήνες θα γίνει επίκαιρο. Και βάλε. Πώς και βάλει. 9 μήνες δεν κρατάει κοίηση. Γιατί εσύ δηλαδή το θες σε 9 μήνες ακριβώς, το παιδί επήγεσαι. Τι πάει να πει επίγομαι Γιολάντα, το θέλω όποτε γίνει. Τι το θες βρε Γιάννη, και εσύ τα παιδιά είναι φασαρία. Ναι, αλλά ευχάριστη φασαρία. Ναι, όταν θα σε ξυπνάει στις 4 στα χαράματα και θα πεινάει ουα. Όταν θα σου αρρωστήσει τότε να σε δω. Όταν θα θες να πας ένα σινεμά και δεν θα μπορείς. Γιατί εγώ στο ξεκαθαρίζω, παιδί δεν κρατάω. Καλά βρε Γιολάντα, θα πάρουμε μία baby sitter. Και θα στο προσέξει η ξένη γυναίκα το παιδί, έχεις εμπιστοσύνη. Θα πηγαίνεις στο σινεμά και ο νους σου θα είναι στο σπίτι. Μαύρη διασκέδαση θα κάνεις. Ναι, δεν λέω. Στην αρχή είναι δύσκολα. Αλλά σε 2-3 χρονάκια αυτά τελειώνουν. Τι λες, καλέ, τότε θα αρχίσουν τα δύσκολα, δεν θα πάει σχολείο. Έξοδα, βιβλία, τετράδια, τα παιχνίδια του. Ξέρεις πόσο κάνει για να αγοράσεις μια Μπάρμπι? Και θα θέλει μόνο την Μπάρμπι, θα θέλει και το αυτοκίνητο της Μπάρμπι, και το ποδήλατο της Μπάρμπι και τα πατίνια της Μπάρμπι. Θα θες μια δεύτερη δουλειά μόνο για την Μπάρμπι. Μπορεί να κάνουμε αγόρι και να γλιτώσουμε από την Μπάρμπι. Θα γλιτώσεις από την Μπάρμπι, θα πέσει τα σέγγα. Πού είναι τα σέγγα μου, μπαμπά?
Όσο για τα σέγγα, τα έχω τα λεφτά, βρε Γιολάντα. Και τι νομίζεις, ότι με τα σέγγα γλιτώνεις, δεν θα το μορφώσεις? Θα του μάθεις μια ξένη γλώσσα και να ήταν μία μόνο, καλά. Τώρα με την ΕΟΚ, τουλάχιστον 7 πρέπει να μάθει για να μπορεί να συνεννοείται άνετα με τους εταίρους μας. Μα διερμηνέα θα το κάνω το παιδί. Ό,τι και να το κάνεις θα φτύσεις αίμα. Εύκολο πράγμα είναι οι σπουδές και θα τα παίρνει τα γράμματα και πες ότι τα παίρνει και τελειώνει. Κουτσάς τραβάει ένα πανεπιστήμιο. Θα βρει μετά δουλειά με τέτοια ανεργία ή θα το έχεις μέχρι τα 30 του στο σπίτι να το ταΐζεις? Γιάννη, τα παιδιά είναι παιδεμός. Γιολάντα, δεν καταλαβαίνω γιατί μου τα λες όλα αυτά. Για να μην κάνω παιδί. Όχι για να μην κάνεις παιδί, αλλά όσο πιο αργά σου συμβεί τόσο το καλύτερο. Μα τώρα πια δεν έχει αργά ή νωρίς. Τώρα πια το νερό έχει μπει στα βλάκ. Μπήκε. Αφού η Άννα είναι έγκυος. Είναι. Τι, δεν είναι? Ήταν έγκυος. Γιάννη, είχαμε μια μικρή γυναικολογική ανομαλία. Τι πράγμα? Διεκόπη η κοίησης. Μη στεναχωριέσαι, δεν είναι τίποτα σοβαρό. Αν θέλετε να κάνετε ένα παιδί, μπορείτε να ξαναπροσπαθήσετε. Μα πότε έγινε αυτό? Προχθές αισθάνθηκα μια διαθεσία, πήγα στο γυναικολόγο και το διαπίστωσε. Και γιατί δεν μου είπες τίποτα? Δεν ήθελα να μάθεις τίποτα σχετικό. Και πέρασες όλη αυτή τη δοκιμασία μόνη σου? Όχι μόνη, με βοήθησε και η μαμά. Και γιατί δεν μου είπατε τίποτα? Εγώ δεν είμαι ο άντρας σου. Γιάννη, ας μην το συζητήσουμε άλλο, ξέρεις, με ενοχλεί. Καλά, αγάπη μου, καλά. Και μην το αναφέρουμε ξανά ποτέ. Σαν να μην έγινε. Ό,τι πεις εσύ, αγάπη μου, ό,τι πεις. Τι να σου πω, βρεφούλη. Απ' τη μια ντρέπαμε που ανάγκασα το Γιάννη με ένα ψέμα να γυρίσει σπίτι, αλλά απ' την άλλη μου αρέσει κιόλας. Έλα, μωρέ, Ανούλα μου. Ένα αθώο ψεματάκι του είπες. Όχι, αθώο, μόνο παιδί δεν του παρουσίασα. Δεν μου λες, τώρα είσαστε καλά? Καλύτερα από ποτέ. Αυτό έχει σημασία. Ναι. Ναι, εγώ είμαι. Έλα, Γιώργο, τι συμβαίνει? Γιάννη, να σου πω. Ο Γιώργος δεν μπορεί να κάνει απόψε το δελτίο το 12. Πρέπει να το κάνεις εσύ. Εγώ? Ο Αθανασιάδης. Βρε Άννα, μα αφού ξέρεις ότι έχω κανονίσει να πάω στον Κώστα να παίξω χαρτιά απόψε. Πήχτο του Αθανασιάδη. Αχ, έλα, μωρέ, με φέρνει σε δύσκολη θέση. Κυρία Ραγιά, με φέρνετε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Θα πρέπει να ακυρώσω ένα σημαντικό ραντεβού. Γιατί δεν το κάνει ο κύριος Σωτηρόπουλος? Μα του το είπα, αλλά έχει και αυτός ένα σημαντικό ραντεβού. Μα τι σημαντικό ραντεβού? Εγώ τον άκουσα προηγουμένως να κανονίζει να πάει να παίξει χαρτιά. Όχι αυτό. Αυτό ακυρώθηκε. Έχει ένα άλλο πολύ σοβαρό. Αν είναι έτσι. Έτσι είναι. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το τελευταίο δελτίο ειδήσεων της ημέρας. Νεότερες ειδήσεις στις 2 το μεσημέρι. Κυρίες και κύριοι, καλή σας νύχτα. Ελάτε τώρα, κύριε Αθανασιάδη. Κυρία Ραγιά, με κοροϊδέψατε. Όλοι κάτω στο πλατό ξέραν ότι ο κύριος Σωτηρόπουλος είχε πάει να παίξει χαρτιά. Μα σας παρακαλώ, κάνετε μια μικρή εξυπηρέτηση για το δελτίο. Μην το κάνετε θέμα. Δεν έχω καμία αντίρρηση για το δελτίο. Αλλά δεν προτίθεμαι να εξυπηρετώ τον κύριο Σωτηρόπουλο. Αχ, σας παρακαλώ, μην αρχίσετε πάλι τα περί μεροληψίες υπέρ του συζύγου μου. Εντάξει, άντρας μου είναι ο Γιάννης, αλλά επαγγελματικά τον αντιμετωπίζω ακριβώς όπως και εσάς. Είστε ισότιμοι. Έχω αντίθετη άποψη. Κυρία Ραγιά, από την ημέρα που ήρθα σε αυτό το κανάλι, το δελτίο έχει ανέβει σε ακροαματικότητα. Και εσείς εξακολουθείτε να μου συμπεριφέρεστε σαν να είμαι πρωτόβγαλτος δημοσιογράφος. Κυρία Ραγιά, Τι είναι, Βαλεντίνη? ο κύριος Σωτηρόπουλος έπαθε τροχαίο. Τι πράγμα? Χτύπησε με το αυτοκίνητο, είναι στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο, σοβαρά? Δεν ξέρω, δεν μου είπανε, είναι στο χειρουργείο. Στο χειρουργείο?